Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος Ταλάντης από την Novatron Security, τεχνικός. Πάμε λιγάκι να δούμε προγραμματισμό για TL280 μέσω πληκτρολογίου. Πατάμε αστεράκι 8, κωδικός εγκαταστάτη, 382, ενεργοποιούμε την πέμπτη επιλογή. Μετά 851, 001, δίνουμε μία ελεύθερη IP, π.χ. 192.168.001.151. Μετά πάμε 851, 002, βάζουμε το subnet mask, π.χ. 255.255.255.0. Μετά πάμε στην 851.003, βάζουμε το gateway, π.χ. 192.168.001.001 και μετά 851, 3 φορές το 9 και 55 και δίεση για να κάνει επανεκκίνηση η πλακέτα. Ώστε να μπορούμε πλέον μετά από το DLS5 να τραβήξουμε πρόγραμμα, να ξεκινήσουμε τον προγραμματισμό από το DLS. Εδώ πάμε μετά στο DLS5. Εδώ δημιουργούμε νέο account. Εδώ βάζουμε το όνομα του πελάτη μας, τον τύπο του πάνελ, αναλόγως τι έχουμε. Πάντα η έκδοση, η τελευταία είναι η 1.3 και connection type επιλέγουμε IP TL280 version 5.6 είναι η τελευταία. Και από κάτω μετά βάζουμε την IP που έχουμε δώσει στις εντολές μας από το πληκτρολόγιο. Και κάνουμε create. Εφόσον λοιπόν γίνει create, μας το εμφανίζει στη λίστα. Πατάμε διπλό κλικ μέσα και πλέον βλέπουμε και όλες τις λειτουργίες και του πίνακα και της πλακέτας. Οπότε πατάμε Global Upload, το μπλε βελάκι. Εδώ κοιτάμε το Connection Type να είναι IP και πατάμε OK. Όπως θα δείτε, εφόσον όλα είναι σωστά, ξεκινάει το communication. Περιμένουμε μέχρι να ολοκληρωθεί το progress. Εδώ ολοκληρώθηκε, πατάμε OK και ξεκινάμε. Υπάρχουν δύο επιλογές, εάν θέλουμε μόνο εφαρμογή ή και σύνδεση με κεντρικό σταθμό. Πρώτα πάμε να δούμε μόνο το κομμάτι εφαρμογή. Πάμε κατευθείαν στην καρτέλα GSIP. Εδώ βλέπουμε στο Communicator Options τη MAC address του TL280. Από κάτω στην 851.001 είναι ακριβώς η IP που δώσαμε από το πληκτρολόγιο. Στην 002 επιλογή το subnet mask. Και εδώ βλέπουμε στη 003 το gateway. Κατεβαίνουμε και ξεκινάμε λιγάκι να δούμε το κομμάτι προγραμματισμού. Εδώ ερχόμαστε και τσεκάρουμε το Video Verification Enable και Video On Demand Enable. Αυτά είναι σε περίπτωση που έχουμε ραντάρ με κάμερες, οπότε αν θέλουμε να περάσουμε βίντεο είτε στην εφαρμογή είτε στο κεντρικό σταθμό, αυτά τα δύο θα πρέπει να είναι ενεργοποιημένα. Μετά κατεβαίνουμε, βλέπουμε εδώ το DNS
πάλι το πρώτο DNS βάζουμε την ίδια IP, το gateway του router, και στη θέση DNS2 βάζουμε 8.8.8.8 που είναι της Google. Μετά κατεβαίνουμε προς τα κάτω, πάμε στην επιλογή 851.0.15. Εδώ βλέπουμε το DLS Call Up IP. Εδώ τοποθετούμε την IP της Tyco, η οποία είναι η 52.59.171.55 και η default πόρτα είναι η 13.05. Αυτά τα δύο δεν αλλάζουν ποτέ. Είναι στάνταρ. Εδώ μετά στην 851.020 βάζουμε την ώρα, το UTC συν 2, είναι η επιλογή 39 όπως βλέπουμε. Και μετά στην πρώτη καρτέλα στο Communicator Options δεν αλλάζουμε τίποτε άλλο. Μετά πάμε στην επιλογή Receiver Options, κάνουμε Disable γιατί είναι ενεργοποιημένα, εμείς τα κλείνουμε και στον πρώτο receiver και στο δεύτερο, για να μην μας βγάζει trouble ο πίνακας, και πάμε στην επιλογή μετά Integration Options. Στο Integration Options, εδώ βλέπουμε στο General Integration Options το Integration Identification Number, που είναι μόνο για read-only, είναι το ID δηλαδή που λέμε, αυτό που θα μας χρειαστεί στην πορεία για την ενεργοποίηση της πλακέτας. Και μετά πάμε στην καρτέλα Session 1. Στο Session 1 βλέπουμε εδώ ένα έτοιμο template. Όταν έρχεται ο πίνακάς μας, το template αυτό λέει Not Used. Εμείς πατάμε εδώ στην επιλογή και επιλέγουμε την επιλογή Connect Alarm via Ethernet. Όπως θα δείτε, μας συμπληρώνει όλα τα στοιχεία από μόνο του. Εδώ, η επιλογή που εγώ έχω τοποθετήσει τώρα, την IP της DSC όπως βλέπετε, έρχεται 0.0.0.0. Οπότε, εφόσον τελειώσουμε πλέον τον προγραμματισμό, πατάμε την επιλογή εδώ με τα δύο βελάκια Communicate Tags, στέλνουμε το πρόγραμμά μας και εφόσον ολοκληρωθεί το πρόγραμμα, επιτυχώς, μετά κάνουμε επανεκκίνηση των πίνακα, κόβουμε δηλαδή την τάση και την μπαταρία και μετά επαναφέρουμε τον πίνακα. Όταν ο πίνακας επανέρθει, η κίνηση που κάνουμε είναι να ξανατραβήξουμε πρόγραμμα με την επιλογή Global Upload και αυτομάτως θα δούμε ότι εδώ θα έχει έρθει και θα έχει πάρει την IP που βλέπετε στην οθόνη. Αυτή είναι η IP της DSC. Μετά από αυτό, το επόμενο βήμα που κάνουμε είναι να έρθουμε πλέον στο Alarm Install, που είναι η εφαρμογή για τον εγκαταστάτη. Από ό,τι βλέπετε, πατάμε την επιλογή Remote, πατάμε την επιλογή Syn, βάζουμε το όνομα του πελάτη μας, βάζουμε το σηριακό αριθμό του πίνακα, το Integration Number, και στο τέλος τον κωδικό εγκαταστάτη και πατάμε Connect. Εδώ όπως είδατε μας βγάζει την επιλογή No User Permission. Σε εσάς θα πρέπει να βγάλει Activation in Progress και θα σας πει από κάτω μετά ότι ο πίνακας έχει ενεργοποιηθεί εφόσον όλα έχουν γίνει σωστά. Εάν σας βγάλει την επιλογή κατευθείαν No User Permission, σημαίνει ότι έχετε ενεργοποιήσει τον πίνακα και υπάρχει πιθανότητα μπορεί να τον έχετε κλειδώσει σε εισαγωγικά με το σερβερ. Οπότε, εάν η επιλογή αυτή σας βγει, η διαδικασία που θα πρέπει να ακολουθήσετε είναι να μας στείλετε με ένα email το integration number, ώστε εμείς να το προωθήσουμε με ένα email στην Tyco για να μπορέσει να διαγραφεί από το σερβερ της Tyco και να ξαναγίνει η διαδικασία.
εφόσον κάνετε default πλέον την πλακέτα. Η πλακέτα γίνεται default στην επιλογή *8 κωδικό εγκαταστάτη 993, κωδικό εγκαταστάτη 993. Τώρα πάμε να δούμε την επιλογή σε περίπτωση που ο πελάτης μας θέλει να έχει και κέντρο λήψης σημάτων. Όταν θέλουμε να έχουμε και κέντρο λήψης σημάτων, πάμε στην επιλογή Communication του πίνακα, ενεργοποιούμε την επιλογή εδώ Receiver Options, αλλάζουμε εδώ την επιλογή PSTN Phone 1 και την κάνουμε Alternate Communicator Auto Routing. Εδώ λοιπόν, εφόσον βάλουμε αυτό, μετά πάμε στη θέση που υπάρχει ο τηλεφωνικός αριθμός και γράφουμε DCAA. Ελέγχουμε το πρωτόκολλο εδώ να είναι Contact ID. Μπαίνουμε με διπλό κλικ αριστερά στον αριθμό μέσα στις ρυθμίσεις. Εδώ τσεκάρουμε να ενεργοποιήσουμε όλες τις επιλογές που έχει, Alarm Restore, για όλα τα partition, τα Open Close και τα System Trace Transmissions, εκτός από την επιλογή Talk and Listen. Εφόσον κάνουμε αυτό, μετά τσεκάρουμε στην επιλογή στα partition, στο options, στο partition 1, να έχουμε βάλει το σωστό κωδικό συνδρομητή που έχουμε πάρει από το κέντρο λήψης και μετά επανερχόμαστε στην επιλογή Communications, Communication Options, τοποθετούμε και εδώ τον κωδικό συνδρομητή, τσεκάρουμε πάντα την επιλογή 377.003, είναι το τεστ προς τον κεντρικό σταθμό, να είναι ανά μία ημέρα, και στη 377.004 ενεργοποιούμε και τοποθετούμε σε 24ωρη μορφή την ώρα που θα στέλνει το τεστ. Εφόσον ολοκληρώσουμε όλα αυτά, πάμε μετά στην επιλογή GSIP, προγραμματίζουμε πάλι, εφόσον έχουμε βάλει την IP μας, το subnet μας, το gateway, τοποθετούμε πάλι το Video Verification Enable, όπως είπαμε και πριν, για αν θέλουμε να στέλνουμε είτε προς τον κεντρικό σταθμό βίντεο με κάμερες radar, είτε προς το application. Μετά τοποθετούμε στην επιλογή 851.007 το DNS μας, το πρώτο, που είναι πάντα το gateway, και το δεύτερο DNS, που είναι τα οχτάρια της Google, 8.8.8.8. Μετά πάμε στην επιλογή 851.015, τοποθετούμε πάλι την IP της DSE, 52.59.171.55, και μετά στην επιλογή 851.016 η πόρτα 13.05. Φτιάχνουμε στην 851.020 το time zone, είναι η επιλογή 39 για την Ελλάδα, που είμαστε στο UTC-2. Μετά από κάτω βλέπουμε πλέον, εφόσον έχουμε τοποθετήσει τον κωδικό συνδρομητή, ότι τον έχει πάρει κανονικά και η πλακέτα μας. Τελειώνουμε στην πρώτη καρτέλα, χωρίς να πειράξουμε κάτι άλλο. Και πάμε πλέον στην επιλογή Receiver Options. Εδώ είναι οι επιλογές για το κέντρο, όταν θέλουμε να στείλει μέσω της πλακέτας. Ενεργοποιούμε την πρώτη επιλογή, 851.100, η πρώτη, που είναι το Ethernet Receiver Enable, και την δεύτερη επιλογή, 851.100 ή 2.
που είναι το Ethernet Receiver 1 Supervised. Μετά πάμε στην επιλογή 851.101, που είναι το Account Code, αφαιρώντας τα 4 τελευταία μηδενικά και τοποθετούμε τον κωδικό συνδρομητή. Στο Receiver IP βάζουμε την IP που θα μας δώσει το εκάστοτε κέντρο. Στην προκειμένη περίπτωση εδώ βάζω εγώ δοκιμαστικά για να δείτε τις Grande και τις εκάστοτε πόρτες. Και τσεκάρουμε πάντα η επιλογή 851.026, που είναι το Ethernet Receiver Test Transmission Reporting Code, να είναι FF. Διότι αν είναι 00, όπως θα δείτε και στο μήνυμα εδώ, είναι disable, οπότε δεν θα σας περνάνε τα σήματα προς τον κεντρικό σταθμό. Και η επόμενη επιλογή, που είναι η 851.107, εδώ είναι το polling. Κάθε πότε η πλακέτα θα επικοινωνεί με το κέντρο. Αυτό συνήθως τα περισσότερα κέντρα είναι στο λεπτό, οπότε τοποθετούμε την επιλογή 60 λεπτά, 60 minutes. Μετά πάμε στον δεύτερο receiver. Εάν το συγκεκριμένο κέντρο έχει backup receiver, ενεργοποιούμε πάλι την επιλογή 851.110.1 και 851.110.2. Τοποθετούμε πάλι τον κωδικό συνδρομητή, αφαιρώντας τα τελευταία 4 μηδενικά και βάζοντας τον εδώ. Βάζουμε την backup IP, τις αντίστοιχες πόρτες και εδώ πάλι με προσοχή ενεργοποιούμε και βάζουμε FF. Και τελευταία το Ethernet Receiver 2 Supervisor Interval. Το κάνουμε 60. Και τελειώνουμε πηγαίνοντας στην επιλογή Integration Options, που είναι πλέον για το Application, Session 1. Πάμε στην επιλογή εδώ, όπως είδαμε και πριν. Ενεργοποιούμε το Connect Alarm via Ethernet. Και μας συμπληρώνει όλα τα στοιχεία από μόνο του. Δηλαδή είναι ένα έτοιμο template για να μην κάθεστε και βάζετε εσείς ή ξεχάσετε κάτι από αυτά και δεν σας δουλεύει το application. Όπως είπαμε εδώ, όταν είναι default ο πίνακας και τον προγραμματίζουμε την πρώτη φορά, είναι εδώ μηδενικά. Στέλνουμε το πρόγραμμα με τα 2 βελάκια, επανερχόμαστε αφού ολοκληρωθεί η αποστολή του προγραμμάτος και κόβουμε ρεύμα και μπαταρία, ώστε ο πίνακας να βγει εκτός. Μετά δίνουμε ρεύμα και μπαταρία πάλι στον πίνακα, περιμένουμε λιγάκι μέχρι να επανέλθει ο πίνακας. Όταν επανέλθει ο πίνακας, πατάμε πλέον την επιλογή Global Upload, όπως είπαμε εδώ, Connection Type τσεκάρουμε να είναι IP και πατάμε OK. Όταν τραβήξουμε το πρόγραμμα από το πίνακα, θα δούμε πλέον στην επιλογή Session 1 και Integration ότι στην επιλογή 851.428 εδώ θα έχει έρθει και θα έχει συμπληρωθεί η IP της DSC, η οποία είναι 52.59.171.55. Όταν λοιπόν αυτό γίνει, ερχόμαστε πάλι στην επιλογή Alarm Install στο κινητό μας. Πάμε στην επιλογή Remote, πατάμε το συν κάτω δεξιά, βάζουμε το όνομα του πελάτη μας, το σηριακό αριθμό του πίνακα
και τον κωδικό συνδρομητή. Και πατάμε Connect. Όπως θα δείτε εδώ σε μένα, βγάζει την επιλογή No User Permission, επειδή ο πίνακας είναι ήδη ενεργοποιημένος. Εάν εσάς, για τον οποιοδήποτε λόγο, σας βγάλει την επιλογή No User Permission, κατευθείαν, σημαίνει ότι κάτι δεν έχει γίνει σωστά στον προγραμματισμό ή έχει ενεργοποιηθεί η πλακέτα. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο η πλακέτα έχει ενεργοποιηθεί και παρόλα αυτά σας βγάζει το οποιοδήποτε πρόβλημα μέσα στην εφαρμογή του χρήστη, στην Connect Alarm, θα πρέπει να μας στείλετε το σηριακό αριθμό της πλακέτας με κάποιο email, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να το προωθήσουμε στην DSE να γίνει διαγραφή από το σερβερ, γιατί έγινε κάποιο λάθος. Η διαδικασία, όπως είδατε, του προγραμματισμού είναι αυτή. Είναι αρκετά εύκολη. Νομίζω ότι εάν παρακολουθήσετε το σεμινάριο, όπως θα το έχουμε καταγράψει, οπότε θα υπάρχει και σε βίντεο, υπάρχουν και οι οδηγίες φυσικά στο site μας, για να μπορέσετε να το κάνετε βήμα-βήμα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τώρα, εάν κάποιος από εσάς έχει κάποια ερώτηση, μπορεί να απαντηθεί στο τέλος τώρα, μέσω το chat. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Αν κάποιος από τους συνεργάτες μας θέλει να υποβάλει οποιαδήποτε ερώτηση, όπως είπε και ο Γιώργος, μπορεί να την υποβάλει μέσω του chat, ώστε να απαντηθούν κατά σειρά προτεραιότητας. Ελπίζω να ήταν κατανοητό για όλους τους συνεργάτες μας η διαδικασία προγραμματισμού και αναμένουμε τις ερωτήσεις σας.